Καλησπέρα. Σήμερα θα ξεκινήσω με αυτή την εδώ πέρα την άσκηση, η πρώτη μου για σήμερα, η οποία είναι μία σύνδεση του Arduino με αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα ηχιάκι. Κατά ακρίβεια δεν είναι ακριβώς ένα ηχιάκι, αλλά εν πάση περιπτώσει μετατρέπει, είναι μετροπέας μάλλον, ηλεκτρικού σήματος σε σήμα ήχου. Αυτό λέγεται piezo sounder και ενός κουμπιού. Το κύκλωμα είναι πολύ απλό και αυτό που κάνει ουσιαστικά είναι όσο πατάς το κουμπί να παίζει ένα συγκεκριμένο τόνο. Ο τόνος αυτός αλλάζει μέσω του προγράμματος και αυτός είναι ο κώδικας. Για παράδειγμα, έχω 270 το pitch, το οποίο αναλογεί σε κάποια συγκεκριμένα hertz. Αν τώρα αλλάξω συχνότητα στα 300, θα δείτε μια λίγο πιο λεπτή, πιο ψηλή, ένα πιο λεπτό, πιο ψηλό ήχο. Και τώρα το φορτώνει. Αυτά.